το κοριτσάκι μου? Πού είναι το κορίτσι μου? Και κουνάει και ωραία την ουρίτσα του. Κουνάει ωραία την ουρίτσα του. Πού είναι το κορίτσι μου? Πού είναι το κοριτσάκι μου? Μπέμπα. Άντε, κατέβα κάτω τώρα. Κατέβα κάτω. Τώρα μπορείς να κατεβείς αν θέλεις. Στέγνωσε το πάτωμα. Κατέβα κάτω. Κατέβα. Άντε, όπως κατεβαίνεις από τον καναπέ, κατέβα και από εκεί. Φοβάται το κοριτσάκι μου. Φοβάται το κοριτσάκι μου. Άντε, κατέβα. Έλα, έλα στη μαμά. Έλα. Έλα στη μαμά, έλα. Έλα. Έλα στη μαμά, έλα. Έλα να κάνουμε αγκαλίτσα, έλα. Έλα σε πάρω αγκαλίτσα, έλα. Έλα σε πάρω αγκαλίτσα, έλα. Έλα σε πάρω αγκαλίτσα, έλα. Έλα. Σε πάρω αγκαλίτσα, έλα. Να σε πάρω αγκαλίτσα. Τι είναι, κοπέλα μου? Έλα σε πάρω. Σε πάρω αγκαλίτσα. Ναι. Παιχνιδιάρα μου. Έλα. Πού είναι το κορίτσι μου? Πού είναι το κοριτσάκι μου? Το ναζιάρικο. Πού είναι το ναζιάρικο το κοριτσάκι? Πού είναι? Άντε, κατέβα κάτω. Κατέβα. Φοβάται? Φοβάται το κορίτσι μου. Έλα, κατέβα. Έλα, πήδα εδώ. Έλα. Έλα, πήδα. Έλα. Άντε, πήδα. Έλα. Αφού μπορείς, έλα. Τι είναι? Έλα, κατέβα.